στον δόκτωρο Θεόδωρο Τηλεμάχου, είναι ψυχίατρος, για να δούμε ένα βασικό ερώτημα βασικά, έτσι, αυτό θέλω να δούμε βασικά. Πότε απευθυνόμαστε στον ειδικό ψυχικής υγείας? Πότε πάμε κοντά του? Πότε πάμε κοντά του και για ποιο σκοπό πάμε κοντά του? Και εδώ είναι που θα δούμε και το ρόλο του ψυχιάτρου. Γιατρέ μου, καλή σου μέρα. Κύριε Δημητρόπουλε, να καλημερίσουμε και τους τηλεθεατές σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εγώ σας ευχαριστώ. Αρχικά να πούμε ότι ο ψυχίατρος είναι ένας γιατρός ο οποίος είναι ειδικός σε θέματα ψυχικής υγείας και επικεντρώνεται κατά βάση στη διάγνωση, στη θεραπεία, στην πρόληψη της ψυχικής και συναισθηματικής αλλά και συμπεριφορικής διαταραχής. Τώρα το θέμα είναι ότι πολλοί κόσμος λόγω του στίγματος που έχει η ψυχιατρική ασθένεια μπορεί να μην επισκέπτονται τόσο εύκολα τον ψυχίατρο, γιατί έχουν στο μυαλό τους ότι είναι κάποιος γιατρός που θα τους δώσει ένα χαρτί ότι είναι τρελή, να τους δώσει φάρμακα, να τους... έχουν έτσι ένα... Εντάξει, στο μυαλό μας αυτό είναι, στο μυαλό όχι εμάς, πολλών ανθρώπων ισχύει αυτό που περιγράφεις, γιατρέ μου. Αυτό είναι. Να αναφέρουμε όμως ότι η ψυχική νόσος είναι πάρα πολύ κοινή ασθένεια και εκτιμάται ότι ένας στους πέντε στον γενικό πληθυσμό σε κάποια φάση θα επισκεφτεί κάποιον ειδικό ψυχικής υγείας, είτε λόγω κάποιου έντονου άγχους, είτε λόγω μιας καταθλιπτικής διαταραχής ή διπολικής ή ακόμα και μια ψυχοζικής διαταραχής. Ναι. Τώρα, καλό είναι να καθορίσουμε ότι ο ψυχίατρος ασχολείται με ένα φάσμα παθήσεων που αρχίζουμε από τις, αν μπορώ να το πω λίγο πιο απλές, με ένα άτομο που έχει έτσι κάποια στοιχεία άγχους, τα οποία δεν μπορεί να τα διαχειριστεί στην καθημερινότητά του, που μπορεί να φτάσουν και σε σημείο το άτομο να παθαίνει κρίση πανικού. Αυτό που όλοι γνωρίζουμε. Γιατρέ μου, σε διακόψω εδώ πάνω σε αυτό. Έχεις δίκιο, διότι εμείς όταν έχουμε προβλήματα πάμε στους δικούς μας κοντινούς μας ανθρώπους. Συγγενείς είτε φίλους και τα κουβεντιάζουμε. Όμως υπάρχει μια διαφορά εδώ. Υπάρχει το συναισθηματικό κομμάτι που δεν μπορεί να σου μιλήσει με ειλικρίνεια κάποιος και να εμβαθύνει στο πρόβλημά σου από τον περίγυρό σου. Άρα δεν θα βρεις απαντήσεις. Ναι. Αυτό είναι τώρα το κομμάτι, ότι μπορεί το περιβάλλον μας, οι οικοί μας να έχουν τη θέληση να μας βοηθήσουν, αλλά επειδή δεν είναι ειδικοί δεν μπορούν να μας βοηθήσουν, ή και αυτό που λέτε, να μην είναι τόσο ειλικρινείς μαζί μας. Επομένως, το να απευθυνθείς σε ένα ειδικό ίσως να βρεις και πιο γρήγορα τη λύση, αλλά και να δώσεις το βάρος από τους οικείους στον ειδικό. Ναι. Τώρα, έχω μια απορία. Διαφορές ψυχολόγου, ψυχίατρου, ας βάλουμε μέσα και τους ψυχοθεραπευτές, όλα αυτά. Τι διαφορετικό κάνει ο ένας και ο άλλος? Ναι, να πούμε ότι ο ψυχίατρος είναι γιατρός, επομένως μπορεί ανά πάσα στιγμή, αν κρίνει αναγκαίο, να κάνει συνταγογράφηση φαρμάκων, ενώ από την άλλη ο ψυχολόγος ή και ψυχοθεραπευτής, γιατί κάτω από την ομπρέλα του ψυχοθεραπευτή είναι οι ψυχολόγοι, μπορεί να είναι ο ψυχίατρος που να είναι ψυχοθεραπευτής, μπορεί να είναι και ένας κοινωνικός λειτουργός που να είναι ψυχοθεραπευτής, δηλαδή που παρέχει υπηρεσίες ψυχοθεραπείας. Και οι ψυχοθεραπευτές βασικά δεν μπορούν να γράψουν φάρμακα, αν μπορώ να το πω έτσι, και μπορούν να αναλάβουν περιστατικά τα οποία ενδεχομένως δεν χρήζουν φαρμακευτικής αγωγής. Γενικά να κοινοποιήσουμε στον κόσμο ότι καλό είναι να υπάρχει μια συνεργασία μεταξύ ψυχιάτρου και ψυχοθεραπευτή, όπου έτσι είναι μια πιο ολιστική αντιμετώπιση στα προβλήματα που έχει ένα άτομο. Όσον αφορά τους ψυχοθεραπευτές, υπάρχουν διαφορετικών σχολών ψυχοθεραπευτές. Δηλαδή είναι οι ψυχοθεραπευτές οι οποίοι μπορεί να ασχολούνται με τη ψυχανάλυση. Είναι κάποιοι που ασχολούνται με τη συστημική οικογενειακή ψυχοθεραπεία. Είναι κάποιοι άλλοι που ασχολούνται με τη γνωσιακή συμπεριφορική ψυχοθεραπεία. Είναι αναλόγως με τι έχουν εκπαιδευτεί. Και να πούμε επίσης ότι είναι και αρκετοί ψυχίατροι που είναι και ψυχοθεραπευτές, που ασχολούνται με ψυχοθεραπεία. Δεν είναι μόνο ότι έρχεται ένας ασθενής στο ιατρείο και ξαφνικά δίνουν μόνο φάρμακα και δεν κάνουν κάποιες άλλες ψυχοθεραπευτικές ή συμβουλευτικές παρεμβάσεις. Και μπορεί να είναι και συνδυασμός, έτσι.
Φυσικά. Εγώ προσωπικά στο ιατρείο μου έχω κάποιους ασθενείς που τους κρατάω και για ψυχοθεραπεία. Δηλαδή, παράλληλα, ενδεχομένως αν χρήζουν φαρμακευτική αγωγή, συνεχίζουμε και με κάποιες ψυχοθεραπευτικές συνεδρίες. Αναλόγως με τις ανάγκες του καθενός και ποιος μπορεί να μπει σε ψυχοθεραπευτικές συνεδρίες. Τώρα, ήθελα την άποψή σου, γιατρέ μου, πώς βλέπεις αυτά που είναι ίσως και λίγο μόδα, αυτά τα group therapy, πώς τα βλέπεις αυτά? Ναι, προχθές η αλήθεια συζητούσα με ένα δικό μου ασθενή εδώ για τα group therapy. Τώρα πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί πού θα πάμε να κάνουμε group therapy. Δηλαδή δεν είναι ότι όποιος αποφασίσει μία μέρα ότι θα κάνω ομαδική θεραπεία μπορώ να την κάνω έτσι απλά. Πρέπει να είναι εκπαιδευμένος, πρέπει να είναι ένας ψυχοθεραπευτής ενδεχομένως ή και ψυχίατρος, ο οποίος έχει γνώση στο αντικείμενο. Δηλαδή ένα group therapy συνήθως έχει μία θεματολογία. Δηλαδή μπορεί κάποιος να κάνει μία θεραπεία ομαδική για άτομα για να χτίσουν την αυτοεκτίμηση τους ή για να γνωρίσουν τον εαυτό τους. Μάλιστα. Τώρα αυτά είναι μια ωραία καλή μόδα, μπορώ να πω. Φτάνει να αναγνωρίσουμε ποιοι είναι ικανοί να το κάνουν και ποιοι όχι, γιατί δεν είναι όλοι για όλα. Όντως μπορεί να βοηθήσει, γιατί η δυναμική της ομάδας μπορεί να βγάλει δικιά μας κομμάτια έξω και αναλόγως με πόσο δυναμική θα έχει η ομάδα μπορεί να έχει και θεραπευτικές ιδιότητες. Τώρα πάμε σε ένα πολύ σύγχρονο πρόβλημα, ταλαιπωρεί πάρα πολύ κόσμο ήδη στις μέρες μας, που όλα εξελίσσονται με γοργούς ρυθμούς, με πολλές φορές με ακατανόητους συσχετισμούς κοινωνικούς. Είναι η κατάθλιψη. Ναι. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο μπορεί να αντιμετωπιστεί αποτελεσματικά. Φυσικά. Η κατάθλιψη που είναι έτσι αυτόν το έντονο το αίσθημα λύπης ή η μειωμένη όρεξη να κάνουμε δραστηριότητες, έχουμε έτσι χάσει λίγο το νόημα στη ζωή, δεν έχουμε όρεξη να πάμε δουλειά, τα βλέπουμε όλα μαύρα και δύσκολα. Η κατάθλιψη συνήθως είτε μπορεί να είναι λόγω κάποιων έντονων, συνήθως άτομα τα οποία παθαίνουν κατάθλιψη συνήθως έχουν έτσι μια ζωή πάρα πολύ απαιτητική, πάρα πολύ άγχος και φτάνουν σε ένα σημείο που ο οργανισμός από μόνος του αποφασίζει να βάλει το σώμα σε μια κατάθλιψη, έτσι ώστε για να σου δώσει ένα μήνυμα σταμάτα λίγο, δες τι κάνεις, πού πας. Και φυσικά υπάρχουν οι θεραπείες για την κατάθλιψη που είναι πρώτον η στήριξη του ατόμου από το περιβάλλον πρωτίστως και μετά η επίσκεψη σε ένα ειδικό ψυχικής υγείας ο οποίος κατά βάση θα είναι ψυχίατρος για το ενδεχόμενο αν χρήζει φαρμακευτική αγωγή, το οποίο έχουμε πάρα πολλά φάρμακα πλέον αντικαταθλιπτικά, τα οποία αναλόγως με το προφίλ του καθενός επιλέγουμε και ένα συγκεκριμένο αντικαταθλιπτικό, το οποίο θα ταιριάξει καλύτερα στο θεραπευόμενο. Ναι. Το οικογενειακό του περιβάλλον μπορεί να παίξει ρόλο, γιατρέ? Φυσικά, να παίξει και αρνητικό αλλά και θετικό. Δηλαδή αρνητικό όταν ένα άτομο είναι σε ένα κακοποιητικό περιβάλλον, ένα περιβάλλον που δεν τον κατανοεί κανένας, ενδεχομένως μία μάνα εργαζόμενη η οποία όλη μέρα πρέπει να τα κάνει όλα για τους όλους, να είναι από το πρωί μέχρι το βράδυ σε εγρήγορση, να μην έχει κατανόηση από κανέναν, να πετούν όλοι στο σπίτι. Αυτό δεν θα το βοηθήσει. Εννοείται μπορεί να τη ρίξει και σε κατάθλιψη, αλλά δεν θα τη βοηθήσει. Τώρα από την άλλη, ένα περιβάλλον με ενδεχομένως μια γυναίκα με ένα υποστηρικτικό σύντροφο ή το αντίθετο, μπορεί πιο εύκολα να ανταπεξέλθει όταν θα νοσήσει από κατάθλιψη, γιατί θα έχει έτσι τη στήριξη από τον άλλο. Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την κουβέντα μας, γιατρέ μου. Σου εύχομαι καλό Σαββατοκύριακο, με υγεία πάνω απ' όλα. Επίσης ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Πάμε στο ρεπορτάζ.